Τις επιλογές του θα κάνει το σούτ, η μπάλα στο δοκάρι. Πρέπει να βρήκε στο δοκάρι διότι δίνουν ελεύθερο οι διαιτητές. Ωραίο σούτ από τον Καρακώστα. Πλασαριστά εκτελείται η παράβαση. Μπιμπισίδης θα επιλέξει τον Καζαντζίδη. Καζαντζίδης ακόμη πιο δεξιά για τον προωθημένο Δημητρακούδη. Η σέντρα του Δημητρακούδη είναι καλή για τον Καρακώστα. Η κεφαλιά, η μπάλα τα δίκτυα. 2-1 από τον Χρήστο Καρακώστα. Με μια εκπληκτική κεφαλιά του επιθετικού της καβαλιώτικης ομάδας στο 85. Ο Χρήστος Καρακώστας κάνει το 2-1 για τους Αργοναύτες μέσα σε έξαλλους πανηγυρισμούς. Επίθεση από τα αριστερά, θα βγει η σέντρα και έχουμε το 1-0 για την ομάδα της Καβάλας. Δείχνει σέντρα ο διαιτητής, καταπληκτική σέντρα από τα αριστερά και η ομάδα της Καβάλας κάνει το 1-0 πολύ γρήγορα στην αναμέτρηση, με τον Καρακώστα να βάζει μπροστά την Καβάλα μόλις το 11ο λεπτό της αναμέτρησης. Πάλεψε εκεί ανάμεσα σε δύο. Ο Τοπάλι έχασε την μπάλα, ξανά η Καβάλα σε αντεπίθεση. Ένα σούτ από τον Καρακώστα και έχουμε το 2-0. Δεύτερο γκολ του Χρήστου Καρακώστα. Το δεύτερο γκολ για την ομάδα μας και πάλι ο Χρήστος Καρακώστας. Πήγε μια σέντρα, κεφαλιά και το 3-0 από τον Χρήστο Καρακώστα κάνει το hat-trick. Μόλις συμπληρώσαμε 30 λεπτά αναμέτρησης, ο Χρήστος Καρακώστας σημειώνει το τρίτο γκολ του. Hat-trick του Χρήστου Καρακώστα. Μια μπαλιά τώρα και ευκαιρία για την ομάδα της Καβάλας με τον Βαφιάδη να γυρίζει εξ επαφής. 1-0 με τον Χρήστο Καρακώστα. Πριν καν καλά ανοίξει, μάλλον κλείσουμε ένα τρίλεπτο αγώνα, ο ΑΟ Καβάλα προηγείται με το όμορφο τελείωμα εξ επαφής του Χρήστου Καρακώστα και έχουμε το 1. Η πάσα Βαφιάδης για την ομάδα της Καβάλας. Η πάσα μες στην περιοχή, Καρακώστας, Ιορδανίδης, πλασέ, 3-0. Οι Αργοναύτες πραγματικά πώς επιτίθεται. Παρέτας μέσα στην περιοχή. Η πάσα, ευκαιρία, το πλασέ, 4-0. 4-0 για την ομάδα της Καβάλας σε ένα παιχνίδι όπου ελέγχουν πλήρως την αναμέτρηση. Ωραίο πέρασμα του Ρουμπιέ τώρα μες στην περιοχή, το γύρισμα. Καρακώστα στο σουτ, 6-0, hat-trick από τον... Εκτελείται το κόρνερ, πολύ ωραίο γκολ από τον Καρακώστα, πέρασε η μπάλα από τους αμυντικούς. Στο 7ο λεπτό της αναμέτρησης η Καβάλα κάνει το 1-0. Ο Χρήστος Καρακώστας. Μετά από μια μεγάλη μπαλιά για τον Δημητρακούδη, για να δούμε αν θα την προλάβει. Γίνεται αποδέκτης της μπάλας και έχουμε το 2-1. Εξαιρετική σέντρα από τον Δημητρακούδη. Έφυγε από την πορεία της μπάλας ο Ψωμιάδης, απομακρύνει και έρχεται ο Καρακώστας για να κάνει το 3-2. Ένα λεπτό ακριβώς αργότερα γίνεται Ιορδανίδης στο δεύτερο δοκάρι, η κεφαλιά και τον γκολ. 0-1 για την Καβάλα. Με το τέρμα του Καρακώστα ανοίγουν πολύ νωρίς το παιχνίδι το σκορ οι φιλοξενούμενοι με αυτή την στημένη φάση. Συγκεκριμένα στο 4ο λεπτό του αγώνα ο Ιορδανίδης με αυτό το φάουλ στο δεύτερο δοκάρι